Κάποια στιγμή έρχεται η διαπίστωση ότι πρέπει να χάσω βάρος. Όταν έρθει αυτή η στιγμή θα πρέπει να κάνουμε δύο ερωτήσεις προς τον εαυτό μας. Η πρώτη ερώτηση είναι: θέλω πραγματικά να αδυνατήσω? Θα αναρωτηθούμε για το κίνητρό μας και κατά πόσο είναι ισχυρό. Είναι για παράδειγμα θέμα υγείας, είναι για παράδειγμα βελτίωσης της εικόνας μας ή είναι απλά για να μπούμε σε ένα ρούχο. Επίσης θα αναρωτηθούμε αν τη δεδομένη στιγμή το θέλω μας έχει αποφασιστικότητα ή είναι έτσι και έτσι. Η δεύτερη ερώτηση είναι: τι είναι αυτό που με εμποδίζει για να το κάνω? Ποιος είναι ο λόγος που δεν το ξεκινάμε? Είναι ο χαρακτήρας μας? Είναι η μεγάλη σύνδεση που έχουμε με το φαγητό για να είμαστε ευτυχισμένοι? Είναι η πίεση της καθημερινότητας? Είναι ο φόβος των στερήσεων και των περιορισμών? Μόλις απαντηθούν αυτές οι δύο ερωτήσεις, τότε είμαστε σχεδόν έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Αν βρήκατε ενδιαφέροντα όσα είπαμε, στείλτε μου τα σχόλια και τις παρατηρήσεις σας.